Θέλω να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Αν είστε χρήστης Android, είναι για όταν χάσετε όλα τα πράγματά σας και για να δουλεύετε πιο γρήγορα, και αν είστε χρήστης Apple, είναι για όταν και άμα χρειαστεί να κάνετε τη μετάβαση σε Android. Τέλος πάντων, ας ξεκινήσουμε με το εξής. Όλοι έχετε ένα Gmail. Okay. Ξέρετε το Gmail. Τι ωραία το Gmail. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να προσέξετε είναι το πολύτιμο, αυτό που όλοι λένε όταν χάνουν το κινητό τους, έχασα τις επαφές μου. Ναι, αν πάτε στη διεύθυνση contacts.google.com, μπορείτε να ανοίξετε τις επαφές σας και να τις τακτοποιήσετε. Έχει εργαλεία όπως Merge and Fix που πάει και βρίσκει τις διπλές και μπορείς να τις σβήσεις, ή τέλος πάντων μπορείς πολύ άνετα να μπεις και να φτιάξεις μια επαφή όμορφα, δηλαδή να γράψεις αναλυτικά, ξέρεις, όχι να είναι με γκρίκλεις και τέτοια, να κάτσεις να του βάλεις μια τάξη. Αλλά το σημαντικό είναι ότι εφόσον είναι εδώ στο contacts.google.com, ακόμα και αν πάρω το κινητό μου και το πετάξω στην τουαλέτα, δεν θα χάσω τις επαφές μου. Γεγέ. Οπότε μπείτε contacts.google.com, φτιάξτε τις επαφές σας και εκ του θαύματος ξαφνικά θα τις βρείτε και στο τηλέφωνό σας, γιατί συγχρονίζουν αυτά τα δύο. Και επίσης, αν είστε χρήστης iPhone, θα δείτε ότι θα έχετε έτοιμες επαφές για αν χρειαστεί μια μέρα να πάτε στον κόσμο του Android ή για οποιοδήποτε άλλο λόγο θέλετε να τις βρείτε σε μια πιο καλή πλατφόρμα. Τέλος πάντων, okay. Λοιπόν, το δεύτερο πράγμα το οποίο βέβαια κάνουμε όλοι όλο και περισσότερο, και ειδικά άμα έχετε iPhone, έχει γεμίσει το κινητό σας. Το ξέρω, δεν χρειάζεται να μου το πείτε. Είναι γεμάτο. Έχω iPhone. Ξέρω, είναι γεμάτο. Είναι όλα γεμάτα. Δεν σου λύνει το πρόβλημα το Google Photos, απλώς επειδή πολλοί έχουν cloud έτσι και αλλιώς για το Gmail ή για τη δουλειά και μπορεί να πληρώνουν 1-2 ευρώ το μήνα και να έχουν 100 GB, μπορείς να έχεις τα φώτο σου εδώ. Και εδώ επίσης, ό,τι κάνεις εδώ, συγχρονίζει και με το κινητό σου. Και άμα έχεις iPhone και έχεις εδώ τις φωτογραφίες και χρειαστεί αύριο να πας στο Android, τσακ, θα τα βρεις όλα έτοιμα εδώ πέρα, όλες τις φωτογραφίες σου. Δεν έβαλα φωτογραφίες για να μην τις δείτε, σε αυτό το account δεν έχει. Άλλο πολύ σημαντικό που μου έτυχε προχθές. Πολύ καλός φίλος και αγαπητός, τα κακάρωσε το τηλέφωνο του και λέει τα notes. Τα notes, υπάρχουν πολλές εφαρμογές για notes, αλλά άμα έχεις keep.google.com, στο κομπιούτερ σας τα δείχνω όλα αυτά τώρα, έτσι. Εδώ μπορώ να φτιάξω μια σημείωση και είναι από τα πολύ ωραία, έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Γράφω μια σημείωση, μπορώ να τη μοιραστώ με κάποιον, μπορώ να αλλάξω χρώμα, μπορώ να βάλω υπενθύμηση βάση όταν πηγαίνω κάπου. Ας πούμε, εγώ έχω μια υπενθύμηση όταν πάω στο σούπερ μάρκετ να μου πετάγεται, ή όταν πηγαίνω, ξέρω, στο σπίτι του φίλου μου. Όταν πάω στο σπίτι του φίλου μου, θύμισέ μου αυτό. Τέλος πάντων, το σημαντικό είναι ότι και πάλι ό,τι κάνω εδώ, τώρα τη σώσω αυτή την επαφή, θα συγχρονίζει και με το τηλέφωνό μου. Και άμα έχω iPhone και χρησιμοποιώ αυτή την εφαρμογή, μόλις πάω σε Android θα τα βρω όλα έτοιμα. Just saying. Είναι και για τις δύο περιπτώσεις ευκαιρία να βάλετε τάξη. Και βέβαια, άμα πάω στο calendar, calendar υπάρχουν πολλά. Εδώ έχει το εξής ωραίο βέβαια, ότι μπορώ εδώ να δω τις σημειώσεις που είδα πριν, τα tasks μου, και υπάρχει εφαρμογή στο Android που είναι το tasks, για να βάλεις ότι θέλω να κάνω κάτι, και βέβαια βλέπω εδώ και τις επαφές μου. Και παρομοίως και στο Gmail βλέπετε που έχει εδώ το keep, τα tasks, τις επαφές, το calendar, όλα ενώνονται έτσι. Οπότε ήθελα πολύ γρήγορα απλώς να σας θυμίσω ότι να πηγαίνετε calendar.google.com, contacts.google.com, keep.google.com, photos.google.com. Αλλά όλα αυτά τα πράγματα, εφόσον είστε σαν και εμένα και περνάτε την πιο πολύ σας μέρα μπροστά σε υπολογιστή και όχι στο κινητό, από εδώ μπορείτε να κάνετε οτιδήποτε. Messages, μπορείς να έχεις το messages, να πας και να βλέπεις τα SMS του κινητού σου. Είναι messages. Αυτό περίεργος είναι messages.android.com. Τώρα δεν έχω συγχρονίσει κανένα, αλλά απλώς πας σε αυτή τη διεύθυνση και σου λέει σκάναρε αυτόν τον κωδικό με το κινητό σου και ενώνονται, όπως περίπου κάνει το WhatsApp. Οπότε αυτό που θέλω να πω είναι, είτε επειδή δεν θέλετε να χάσετε όλα σας τα πράγματα όταν κάτσει η στραβή, ή επειδή είστε χρήστης iPhone και θέλετε να είστε καλυμμένος για το μέλλον, μπείτε και τσεκάρετε ότι έχετε όλα αυτά, βάλτε τάξη στις επαφές σας. Gmail έχετε έτσι και αλλιώς. Αν δεν κάθεστε στον υπολογιστή να κάθεστε, γιατί τη δουλειά δεν γίνεται στο κινητό. Just a juice, over and out, μην χάσετε τα δεδομένα σας.